Γεια σε όλους, Goldie Theories εδώ και καλώς ήρθατε στο δεύτερο βίντεο σε αυτό το κανάλι και στο πρώτο βίντεο Chapter Review. Πάμε να ξεκινήσουμε σχολιάζοντας το Chapter 1114, στο οποίο ο τίτλος είναι «Τα φτερά του Ίκαρου». Όπως γνωρίζουμε και από τη μυθολογία, ο Ίκαρος, ο γιος του Δέταλου, ο οποίος είχε φτιάξει για το γιο του και για τον ίδιο κέρινα φτερά για να μπορέσουν να φύγουν από την Κρήτη, ενώ είχε συμβουλέψει το γιο του να μην πετάξει πολύ κοντά στον ήλιο, που ο ήλιος πλέον είναι πολύ σημαντικό κομμάτι και στο One Piece, γιατί θα λιώσουν τα κέρινα φτερά και θα πέσει στη θάλασσα. Ο γιος του προφανώς δεν τον άκουσε, πέταξε κοντά στον ήλιο, πέφτοντας στο Ικάριο πέλαγος, το οποίο πήρε και το όνομά του. Συνεπώς, και κάποιος εδώ στην ιστορία μας, κάποιος πέταξε πολύ κοντά στον ήλιο, εντός εισαγωγικών, ή έψαξε πιο πολλά πράγματα για να φτάσει στην αλήθεια και έφαγε τα μούτρα του. Πάμε όμως να ξεκινήσουμε σιγά σιγά και από την αρχή το chapter. Το chapter ξεκινάει κλασικά με το panel από το side story με τη Γιάματο και τον Kinemon. Εντάξει, βαρεθήκαμε, προχωράμε. Η Γιάματο δεν είναι στο crew. Όλοι θέλαμε να είναι στο crew. Εγώ το συγκεκριμένο το βαριέμαι. Πάμε παρακάτω. Βλέπουμε λοιπόν τις πρώτες αντιδράσεις μετά από την ανακοίνωση του Vegapunk σχετικά με το ότι ο κόσμος πρόκειται να βυθιστεί. Σχετικά με αυτό έχει ανέβει και βίντεο θεωρίας για το ποιος μπορεί να είναι υπεύθυνος πίσω από όλο αυτό, το οποίο μπορείτε να το τσεκάρετε εδώ. Αρχικά βλέπουμε την αντίδραση του ναυτικού, όπου όλοι φαίνεται να μην πιστεύουν στα αυτιά τους και να αμφισβητούν τα λόγια του Vegapunk. Και μεταξύ μας, εντάξει, και εμείς πιστεύω όλοι μας αυτό θα κάναμε. Αν ακούγαμε κάποιον να λέει ότι εντάξει, παιδιά, θα πεθάνουμε σιγά σιγά, θα το κοιτάγαμε με μια επιφύλαξη σίγουρη. Ενώ όμως πολύ ενδιαφέρουσα είναι και η αντίδραση του Ακάινου, ο οποίος είναι και από τις λίγες φορές που παρουσιάζεται έτσι σκεπτικός χωρίς να σχολιάζει κάτι. Σίγουρα γενικά είναι και από τις λίγες φορές που παρουσιάζεται και συνεχίζει να μην κάνει τίποτα. Ρε παιδιά, εντάξει, Ακάινου και ο Dragon έχει τερματιστεί το παιχνίδι. Απλά κάντε κάτι. Έχουμε βαρεθεί να σας βλέπουμε να περπατάτε και να γυρνάτε γύρω-γύρω και να κάθεστε σε καρέκλες και να λέτε λίγα λόγια. Εντάξει, πότε θα τελειώσει αυτό το αστείο. Συνεχίζουμε όμως για μερικές ακόμα αντιδράσεις και από το Mockery Town, το οποίο όνομα και πράγμα χλεβάζει κλασικά τις δηλώσεις του Doctor, και από την άλλη στο Water 7, στο οποίο αναρωτιούνται πώς το καλό θα συμβεί όλο αυτό. Αλλά όμως κάπου εδώ έρχεται και η καλύτερη αντίδραση και η επανεμφάνιση που όλοι οι σωστοί fans του One Piece περιμέναμε. Doffy is back, τον οποίο κλασικά βλέπουμε να γελάει και να ρωτάει τον Magellan, τον οποίο έχουν γίνει κολλητάρια όπως το στρατό, για το τι θα γίνει τώρα που ανεβαίνει στάθμη της θάλασσας και μήπως σιγά σιγά να την κάναμε από εδώ μέσα, ρε παιδιά, ψάχνοντας και αυτός ευκαιρία να φύγει από τη φυλακή. Και εδώ είναι που πετάει και έμεσα πάλι μια σπόντα για το Μαρίζουα και το Holy Land, όπου λέγοντας ότι ο μόνος δρόμος είναι πάνω, κάπου ψηλότερα. Τέλος, βλέπουμε και μια αντίδραση από το Fishman Island, που κανονικά πρέπει να είχαν ανάψει καπνογόνα και να είχαν βγει στους δρόμους, γιατί εντάξει, δεν νομίζω να υπάρχει καλύτερο πράγμα για αυτούς από το να ανέβει η στάθμη και να γίνουν όλα θάλασσα και να πάρουν και έτσι μια μικρή εκδίκηση για όλο το ρατσισμό που έχουν φάει τόσα χρόνια. Επιστρέφοντας στο Egghead, βλέπουμε τους Gorosei, οι οποίοι έχουν βγει από τα ρούχα τους πλέον με τις δηλώσεις του Vegapunk, ο οποίος πρόκειται να αποκαλύψει τα πάντα για όλα αυτά που μπορεί να έχουν κρυφά κάνει και οι Gorosei και ο Ήμου. Και με αυτήν την ειδική τηλεπικοινωνία που κάνουν μεταξύ τους με τηλεπάθεια, καθώς δεν φαίνεται να μιλάει κανένας και έχουν και απόσταση μεταξύ τους, αλλά συνεννοούνται μια χαρά, που και αυτό μπορεί να θεωρηθεί λίγο περίεργο για τους Gorosei, σκέφτονται τους τρόπους με τους οποίους μπορούν να διακόψουν αυτό το μήνυμα, μπας και σώσουν τα τομάρια τους. Ο Vegapunk όμως, ακάθεκτος, συνεχίζει και βάζει πλέον και χρονικό πλαίσιο στην επικείμενη αυτή καταστροφή, λέγοντας πως ένας τρομερός σεισμός θα είναι αυτός που θα είναι η αιτία βασικά για όλο αυτό με τη θάλασσα και ο οποίος θα προκαλέσει αυτή την καταστροφή. Το σεισμό αυτόν τον είδαμε να συμβαίνει μετά από την καταστροφή της Λουλουσία στο Chapter 1089, όπου και ο ίδιος ο αφηγητής είχε πει για την αύξηση του επίπεδου της θάλασσας και ότι δεν έχει επαναληφθεί ποτέ τέτοιας κλίμακας σεισμός και καταστροφή στον κόσμο του One Piece. Και εδώ είναι που γίνεται ενδιαφέρον. Πώς ο Vegapunk προέβλεψε ότι θα γίνει αυτός ο σεισμός και γιατί συσχετίζει αμέσως μετά αυτό το σεισμό με ένα γεγονός το οποίο δεν είναι από φυσικά αίτια. Σίγουρα εδώ ο Vegapunk γνωρίζει για το μυστικό υπερόπλο που μπορεί να έχουν οι Gorosei, που είχαμε δει και εμείς τότε με τη Λουλουσία, και τον Ήμου στην ουσία που φαινόταν να το ελέγχει. Και μάλλον εδώ κάνουμε λόγο για το Uranus, ένα από τα τρία μεγάλα όπλα του κόσμου του One Piece. Εδώ είναι που και ο Saturn τα παίρνει κρανίο και εκεί που έκανε ένα βι όλους τους Straw-Hats, ξαφνικά τους πρόχνει όλους πίσω με τη Ρόμπι να τους σώζει με ένα net από χέρια, ενώ ο Chopper έκανε και πολύ τίμια δουλειά κάνοντας άμυνα σε αυτά τα χτυπήματα του Saturn, τα οποία έχουν και δηλητήριο από ό,τι θυμόμαστε, έτσι. Πολύ δυνατός ο Chopper εδώ σε αυτό το chapter.
αλλά ξαφνικά, σπρώχνοντας όλους τους στρόχατς μακριά, φεύγει και κατευθύνεται προς μια συγκεκριμένη κατεύθυνση. Και εδώ είναι που το πράγμα σοβαρεύει. Βλέπουμε ξαφνικά το Saturn να φτάνει σε μια μεγάλη έτσι μηχανή, η οποία μέσα έχει το Mother Flame. Για το Mother Flame είχε σχολιαστεί και σε προηγούμενα chapter και από τον ίδιο το Vegapunk ότι είναι μια μορφή ενέργειας η οποία προσπάθησε να αντιγράψει από τον αρχαίο κόσμο 800 χρόνια πριν και τελικά από ό,τι φαίνεται εδώ έφτασε κοντά. Γιατί όμως ο Saturn κατευθύνθηκε κατευθείαν προς τα εκεί με σκοπό να καταστρέψει το Mother Flame και τι είναι στην ουσία το Mother Flame? Σίγουρα αυτό είναι ένα θέμα το οποίο θα σχολιαστεί σε ένα άλλο βίντεο θεωρίας. Βλέπουμε εδώ όμως και κάτι πολύ ενδιαφέρον. Στη μηχανή του Mother Flame, που στεγάζει το Mother Flame, βλέπουμε τα αρχικά A και Mu. Εντάξει, χωρίς να σκεφτούμε πολύ, το A και Mu ίσως μας παραπέμπει προς Imu ή κάτι παρόμοιο, αλλά ακόμα είναι πολύ νωρίς για να σχολιάσουμε αυτό το πράγμα. Σίγουρα όμως είναι ένα μεγάλο στοιχείο γιατί ο Oda σίγουρα του αρέσει να βάλει αυτά τα easter eggs παντού. Κάπου εδώ καταλαβαίνουμε σιγά σιγά ότι η συσχέτιση με τον Ίκαρο είναι ο ίδιος ο Vegapunk, καθώς λέει για αμαρτήματα τα οποία έπραξε, όπως είναι να ψάξει την ιστορία και να ανακαλύψει το τι είχε συμβεί. Έτσι, πετώντας κοντά στον ήλιο, εντός εισαγωγικών, μάλλον έβαλε τα χεράκια του και έβγαλε τα ματάκια του, γιατί αυτό οδήγησε και στον θάνατό του. Αυτό είναι που ξεκινάει και αρχίζει να μας λέει και για τον κενό αιώνα και για το τι συνέβη τότε, καθώς και ο ίδιος ψάχνοντας για αυτά μπόρεσε να βρει μερικά πράγματα, αλλά όχι αρκετά μάλλον. Και εδώ βλέπουμε και την αντίδραση του Imu σε αυτό το μήνυμα του Vegapunk, που και αυτός μας λέει τίποτα. Ρε παιδιά, βάλτε λίγα λόγια, κάτι. Τι 3 τελίτσες, και ο Akainu και ο Imu, εντάξει, μην λέτε τόσα πολλά, δηλαδή έλεος. Κάπου εδώ ο Vegapunk δίνει και τα credits και στους αρχαιολόγους της Ohara, όπου βοήθησαν στο να αποσαφινιστούν πολλά από τα poneglyphs, τα οποία είναι και το κλειδί στο να βρούμε το τι έγινε τον κενό αιώνα και όλη την ιστορία που αγνοεί ο κόσμος σήμερα λόγω της κυβέρνησης και του Imu. Εδώ είναι που λέει κιόλας ότι δεν μετανιώνει και καθόλου για αυτό που έκανε, κάτι που εντάξει πρέπει να του δώσουμε και τα συγχαρητήρια, καθώς ίσως είναι ο μόνος που προσπαθεί να φέρει τον κόσμο πάλι στη γνώση και στην πραγματική αλήθεια, μπας και ξυπνήσουν και καταλάβουν το τι γίνεται. Τέλος, με μερικά ακόμα έτσι reactions, που βλέπουμε και τον Dory και τον Brogy με τον Luffy στο Gear 5 ακόμα να παλεύουν με τον Workury, είναι που ο Vegapunk πετάει τη βόμβα, καθώς μας λέει ότι ο Joy Boy, ο οποίος είχε τη δύναμη του λάστιχου, όπως έχει τώρα και ο Luffy, συνεπώς μιλάει για τον Gear 5, ο οποίος έχει τις δυνάμεις του Sun God Nika από τα παραμύθια του Elbaf, είναι ο κύριος πρωταγωνιστής σε αυτήν την ιστορία των 100 χρόνων του καινού αιώνα και μάλιστα ο πρώτος πειρατής στον κόσμο του One Piece. Σίγουρα αυτό είναι μια τρομερή αποκάλυψη και θέλει πολλά βίντεο για να τη σχολιάσουμε. Ιδιαίτερα όμως πλέον ξέρουμε ότι ο Joy Boy είναι άμεσα συνδεδεμένος με το Elbaf, καθώς εδώ φαίνεται να κλειδώνει πλέον όλη αυτή η θεωρία τότε με το μεγάλο καπέλο στο Marizua, γιατί από ό,τι φαίνεται ο Joy Boy ήταν γίγαντας. Αυτό ήταν λοιπόν και το σημερινό chapter review για τα φτερά του Ίκαρου. Αν σας άρεσε αυτό που είδατε, αφήστε ένα like, κάντε ένα subscribe και πατήστε και το καμπανάκι για να μην χάσετε κάθε επόμενο βίντεο το οποίο θα ανεβαίνει σε αυτό το κανάλι. Ήμουν ο Goldie Theories και από εμένα καλή συνέχεια σε όλους.